Έτσι φαίνονται τα ακουστικά από μέσα, κρατάνε το ίδιο χρώμα. Η θήκη είναι σχετικά χοντρή, δεν είναι μικρή, αλλά έχει ωραίο design, οπότε δεν σε ενοχλεί και ειδικά αυτό το χρώμα θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ όμορφο. Πάμε να δούμε λίγο και πώς κάθεται στο αυτί, ακουστικά. Εμένα προσωπικά μου φαίνεται ότι έχουν μια ωραία στιβαρή αίσθηση, ούτε φεύγουν τίποτα και επίσης είναι σχετικά μικρά, οπότε δεν ενοχλούν, οπότε ένα thumbs up για το fit. Πάμε να μιλήσουμε τώρα για το βασικό κομμάτι των CMF Buds 2 της Nothing, που είναι ο ήχος. Τα ακουστικά στην ομιλία είναι πάρα πολύ καλά. Ο συνομιλητής μου όσες χρειάστηκε να μιλήσω με κάποιον δεν είχε κανένα πρόβλημα, μου ακούγε πεντακάθαρα. Στο κομμάτι της μουσικής τώρα, αν ρυθμίσεις πολύ καλά, έχει και τον equalizer που μπορείς να ρυθμίσεις. Εγώ έχω συνήθως το bass boost, τη συγκεκριμένη ρύθμιση, η οποία δίνει τέλεια απόδοση και στα bass και σε όλα αυτά. Και όταν ειδικά ανοίξω για το noise cancellation στο τρέξιμο που θα πάω να κάνω και όλα αυτά, δεν ακούω τίποτα από τον περιβάλλοντα χώρο. Μπορείς να πατήσεις την κλασική ρύθμιση του ambient, να ακούσεις ήχους και αυτά απ' έξω, αλλά δεν είναι κάτι τρελό. Αυτά είναι συνήθως που παίζουν, δηλαδή αυτά με ενδιαφέρουν μέσα, ένα ζευγάρι ακουστικών των 60 ευρώ. Να έχω καλό noise cancellation όταν θέλω να κάνω μια άσκηση, που την έχεις, είναι τέλειο. Και μετά, όταν θέλω να πάρω μια κλίση όλα αυτά, να με ακούει τέλεια ο συνομιλητής, στο οποίο και πάλι δεν είχα κανένα πρόβλημα. Οπότε, θα του δώσουμε μια βαθμολογία από τα 10 στα 8, κυρίως λόγω και value for money. Μιλάμε για ζευγάρι ακουστικών 60 ευρώ. Το μόνο που μας χαλάει είναι λίγο το πάχος. Με αυτό το χρωματάκι το όμορφο αυτό μαζί με το σχεδιασμό που είναι ιδιαίτερος, απ' έξω με τη ροδέλα αυτή τη διάφανη, το ανεβάζει επίπεδο μαζί με την ποιότητα των ήχων, του ήχου που έχει το ακουστικό. Σε οποιαδήποτε απορία, ερώτηση, ό,τι και να έχετε, είμαστε διαθέσιμοι να απαντήσουμε άμεσα στα σχόλια. Ευχαριστούμε πολύ.